Βρισκόμαστε στη Δημοτική Ραδιοφωνία Τρίπολης, όπου σε πολύ λίγο μαζί με τον Φίλιππο Κτενά που φιλοξενούμε σήμερα εδώ, θα παρουσιάσουμε την ολοκένουργια δισκογραφική του δουλειά. Φίλιππε, καταρχήν να σε καλωσορίσω στην πόλη μας. Καλησπέρα Γιώργο μου, καλησπέρα στην Τρίπολη και στο TV Super. Καλώς σας βρήκα και εύχομαι να έχετε υγεία πάνω απ' όλα και μια καλή και δημιουργική χρονιά, γιατί δεν τα πάμε εμείς από την αρχή του χρόνου, θα τα πω τώρα. Έχουμε ολοκένουργιο δίσκο, πάει πάρα πολύ καλά. Πες μας για αυτή τη νέα σου δουλειά. Είναι πραγματικά καινούργια δουλειά με 10 καταπληκτικά τραγούδια. Έχει πολύ καλή ανταπόκριση από τον κόσμο και σιγά σιγά αρχίζω να την παρουσιάζω σε όλη την Ελλάδα. Έχει κυκλοφορήσει. Από τους πρώτους σταθμούς μου στην περιοδία αυτή. Χαιρόμαστε πάρα πολύ. Έχει κυκλοφορήσει λίγο είναι το χρονικό διάστημα. Τον Ιανουάριο. Mm-hmm. Τον Ιανουάριο. Απλά λόγω υποχρεώσεων δικών μου δεν μπόρεσα να έρθω πιο γρήγορα. Είναι η πρώτη σου δουλειά? Όχι, έχεις κυκλοφορήσει κάποιους άλλους πιο παλαιότερα? Έχω κάνει μια δουλειά πιο παλιά, το 2002. Mm-hmm. Και αυτή είναι η δεύτερη δισκογραφική μου δουλειά. Σας πήρε καιρό να συγκεντρώσετε το υλικό, όλες τις δισκογραφίες στο στούντιο? Κοίταξε να δεις, ήταν και το υλικό, αλλά ήταν και οι συνεργάτες. Έχω ένα κόλλημα εγώ ότι θέλω να έχω ανθρώπους πρώτα δίπλα μου και μετά συνεργάτες. Όταν έμπλεξα με τον Γιάννη τον Λιόντο, που έχει την επιμέλεια της παραγωγής και έχει υπογράψει και αρκετά από τα τραγούδια μου, κατάλαβα ότι εδώ είμαι και προχωράμε. Νομίζω ότι πρέπει να αναφέρουμε ότι έχουν δουλέψει αρκετά παιδιά για αυτό το δίσκο. Έχουν δουλέψει αρκετοί συντελεστές, αξιόλογοι συντελεστές, όπως ο Νίκος ο Παπαδόπουλος, ο Γιάννης ο Φατούρος, ο Γιάννης ο Λιόντος σε μουσικές και στίχους, η Μέρη Καντιώτη, εγώ σε ένα τραγούδι. Ποιοι άλλοι, ξέχασα κανέναν? Δεν νομίζω να ξέχασα. Α, και ο Πέτρος ο Ήβριος, βασικό. Τον ξέχασα, όπου θα συνεργαστούμε και τώρα στο live μαζί. Στις μάσκες από 13 Μαρτίου ξεκινάμε μαζί. Έχει γίνει κάποιο βίντεο κλιπ στην καινούργια σου δουλειά, κάποιο τραγούδι? Έχει γίνει βίντεο κλιπ στο «Ώρα καλή σου». Και τώρα, καλοκαιριάζοντας, ετοιμαζόμαστε για το Κρήτη Κέρκυρα Κενιό. Το οποίο θα ακουστεί πολύ, νομίζω. Πρέπει να είμαστε σε θάλασσα γι' αυτό. Σωστά. Πρέπει να μας ζεστάνει λίγο. Από εμφανίσεις τώρα, τι γίνεται, πού βρίσκεσαι, τι ακριβώς κάνεις? Ναι, πριν λίγες μέρες τέλειωσα τις εμφανίσεις μου στο Ακρόαμα, στην Αθήνα, και ξεκινάμε τώρα αυτή τη βδομάδα με τον Πέτρο τον Ήμβριο και την Ιωάννα την Κουταλίδου στις μάσκες, με ένα πολύ καλό πρόγραμμα νεανικό, διασκεδαστικό. Mm-hmm. Πάμε μέχρι αρχές καλοκαιριού, μέχρι Ιούνιο. Mm-hmm. Και φαντάζομαι ότι προέχει βέβαια και το άλμπουμ κυκλοφόρησης, οπότε και περιοδίες παράλληλα. Θα κάνω και στα ρεπό μου, θα κάνω περιοδίες ανά την Ελλάδα, όπως ήρθα εδώ. Εδώ είναι η πρώτη παρουσίαση σήμερα, οφείλω να το πω αυτό στους φίλους που μας βλέπουν. Και εύχομαι να είναι γουρλίδικη η πόλη σας. Να είσαι καλά. Όλα καλά. Και θα συνεχίσω σε όλη την Ελλάδα, ναι. Όλο αυτό το διάστημα μέχρι να πει το καλοκαίρι. Ο κόσμος για την καινούργια σου δουλειά τι σου λέει? Φαντάζομαι ακόμα είναι βέβαια καινούργιο το άλμπουμ, τώρα αρχίζουν και ακούν τα τραγούδια, τα καινούργια τραγούδια. Ναι, έχω πολύ καλά σχόλια, βλέπω από το μαγαζί εγώ πρώτα απ' όλα, έτσι, γιατί τα κομμάτια τα τεστάρω στο μαγαζί πρώτα. Και πριν βγουν καμιά φορά τα παίζω, έτσι, να δω αντιδράσεις, τους ρωτάω αν τους άρεσε. Αλλά το καταλαβαίνω κιόλας, άμα τους αρέσει κάτι δεν συμμετέχουν ή δεν δίνουν βάση, αν τους αρέσει συμμετέχουν. Προσπαθώ να εκφράζω τον κόσμο με αυτά που τραγουδάω και τον εαυτό μου πάνω απ' όλα, έτσι, γιατί άμα δεν μου αρέσει εμένα κάτι, θα αρέσει και στον κόσμο. Και πιστεύω να είμαι κοντά. Ξέρεις, κάθε φορά προσπαθούμε για το καλύτερο, δηλαδή στην επόμενη δουλειά θα ψάξω κάτι πιο καλό. Όσο ζει ο άνθρωπος και όσο προχωράει, όσο εξελίζεται μάλλον, ψάχνει κάτι παραπάνω. Πιστεύω να το πετύχω. Στο ευχόμαστε πραγματικά. Και εγώ Γιώργο μου, να είστε καλά. Χάρηκα πολύ για αυτό το σύντομο τηλεοπτικό πεντάλεπτο. Να είσαι καλά, να έχεις επιτυχίες και ζεις τη ζωή σου. Εσύ το καλύτερο. Και να πω καλή άνοιξη για τους τηλεθεατές σου. Να είσαι καλά, σε ευχαριστούμε πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Κέρκυρα και νιώ, μορφωνιά με μορφωνιό, σμίγει θάλασσα τον ουρανό. Ήδρα πάρω και ψαρά, με τον ήλιο για ψαρά και βαρκάρι τον αυγερινό.
κέτσια, στου ονείρου τα νησιά και στου πέλαγου την αγκαλιά. Ξηρονάξω κι αμοργό, τρεχατήρι μου χορχό, παίρνει αγέρα στα ξανθά μαλλιά. Καλοκαιράκι μου, τι να αγαπώ, μα το μεράκι μου πώς να το πω. Πες μου σ' αγαπώ για να βγω με μια βάρκα θαλασσιά. Πες μου σ' αγαπώ για να βγω με μια βάρκα θαλασσιά. Άστρο να σου βρω και σταυρό απ' τα δώδεκα νησιά. Πες μου σ' αγαπώ για να βγω με μια βάρκα θαλασσιά. Σταυρό απ' τα δώδεκα νησιά.